Έχετε δει πώς προετοιμάζεται μια οικογένεια για το γάμο και είναι να συναντήσουν τα πεθερικά, τα άλλα πεθερικά. Έτσι φαντάζομαι είναι η εικόνα του Βελεστίνου, διότι υποδέχονται και μια γυναίκα που είναι και τελειομανής. Θέλουν δηλαδή να είναι και περιποιημένη η περιοχή και καθαρή και όμορφη που είναι από μόνη της όμορφη και τώρα είναι μέσα στα χρώματα και τα αρώματα. Τώρα, Δήμαρχέ μου, καλησπέρα. Ο καιρός ίσως λίγο τα χαλάσει. Δεν θα είναι ωραία τα πλάνα και οι φωτογραφίες με ομπρέλες, με βροχή, με έτσι με αλλιώς. Και εμείς ενημερωθήκαμε για τα προγνωστικά του καιρού. Ελπίζουμε αυτή τη φορά η Εθνική Μητρολογική Υπηρεσία οι προβλέψεις να μην είναι επιτυχείς. Μάλιστα. Λοιπόν, ελάτε να δούμε πραγματικά τώρα πώς προετοιμάζεται το Βελεστίνο. Η γη είναι που έφερε ως ένα πρόσωπο σύμβολο του αγώνα απελευθέρωση του ελληνικού λαού, τον Ρήγα Βελεστινλή, γι' αυτό και έρχεται το Ρήγα Φεραίο, όπως και αν τον πούμε, τον τόπο του τιμά, και έρχεται εξαιτίας αυτού του προσώπου η Γιάννα Αγγελοπούλου, η πρόεδρος της Επιτροπής για τον Εορτασμό των 200 χρόνων από την Επανάσταση του 21. Την Δευτέρα θα είναι λοιπόν στο Βελεστίνο, θα δούμε και το πρόγραμμα μαζί, αν και μας το έχει δώσει νωρίτερα ο Γιώργος ο Λαμπράκης. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς προετοιμάζεται η πόλη. Είναι ιδιαίτερη τιμή καταρχήν και για το Βελεστίνο αλλά και για τον ευρύτερο Δήμο Ρήγα Φεραίου η επίσκεψη της Προέδρου της Επιτροπής Ελλάδα 2021, γιατί μέσα από δεκάδες προορισμούς σε όλη την Ελλάδα που θέλουν και αυτοί να αναδείξουν την ιστορικότητα των πόλεών τους, επιλέχθηκε μέσα από τους πρώτους προορισμούς στο Βελεστίνο και είναι ιδιαίτερη τιμή για μας. Όπως είπατε, θα προσπαθήσουμε και προσπαθούμε με πυρετώδεις ενέργειες και διαδικασίες να παρουσιάσουμε τον καλύτερο εαυτό μας στην Επιτροπή και θα προσπαθήσουμε μέσα από αυτές τις 3 ώρες παραμονή στην πόλη του Βελεστίνου να αναδείξουμε μέσα από πρωτοβουλίες που πρόκειται να αναλυθούν την ιστορικότητα της γενέθλιας πόλης του Ρήγα Βελεστινή, αλλά και το δεύτερο στάδιο των ενεργειών μας είναι να καταθέσουμε καινοτόμες ενεργειακές προτάσεις, οι οποίες, κύριε Πολίζο, εδώ είναι για μας το ζητούμενο, θα αποτελέσουν την παρακαταθήκη για και το μέλλον του Δήμου Ρήγα Φεραίου για τις επόμενες γενιές. Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε να δούμε το πρόγραμμα. Την υποδέχεστε στο γραφείο σας, στο κεντρικό πεζόδρομο του Βελεστίνου. Στο πεζόδρομο του Βελεστίνου. Στη 1:30 το μεσημέρι της Δευτέρας. Γύρω στις 1:15, εμείς βάλαμε 1:30 τη Δευτέρα το μεσημέρι. Ωραία. Θα την υποδεχθούμε στον πεζόδρομο του Βελεστίνου, θα ανεβούμε στο γραφείο μου όπου θα γίνει η πρώτη χαιρετισμή και θα οδηγηθούμε στην αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου. Τι σας έχουν πει, θα τη χαιρετήσετε, θα τη χαιρετήσετε με τον αγκώνα, με χειραψία? Μας είπανε με τον αγκώνα, αλλά εμείς αποφασίσαμε με μια ελαφρέα υπόκληση ως κυρία που είναι να την υποδεχτούμε στο Βελεστίνο. Μάλιστα. Και στην πόλη μας. Θα το απολαύσει νομίζω. Πάτε στην αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου, κάνετε εκεί τους χαιρετισμούς. Και αναλαμβάνετε εσείς να παρουσιάσετε τι από τις δράσεις σας? Ουσιαστικά είναι σε 2 πυλώνες στηρίζεται η επίσκεψη της Προέδρου. Ο πρώτος είναι να τις παρουσιάσουμε, βέβαια τις το έχουμε παραδώσει στις Επιτροπές, αλλά εκείνη την ημέρα μέσα σε ένα χρόνο περίπου 7 λεπτών θα παρουσιαστεί αυτή η καινοτόμα πρόταση του Δήμου μας, η οποία, σας επισημαίνω κύριε Πολίζο, αποτελεί και καλή πρακτική και ουσιαστικά είναι ένα πιλωτικό πρόγραμμα για τους 332 Δήμους της Ελλάδας της ενεργειακής αυτονομίας του Δήμου Ρήγα Φεραίου. Είναι μια καινοτόμα πρόταση όπου θα προσπαθήσουμε μέσα από αυτή το project που έχουμε ετοιμάσει με τη βοήθεια μιας αναπτυξιακής εταιρείας δημάρχων που συμμετέχουμε 110 δήμαρχοι από όλη την Ελλάδα με πιλωτικό πρόγραμμα, όπως είπα, το Δήμο Ρήγα Φεραίου, να καταφέρουμε να παράξουμε ενέργεια μέσω ανανεώσιμων πηγών ενέργειας και κατ' επέκταση φωτοβολταϊκού πάρκου τεράστιο στην περιοχή μας, η οποία, κύριε Πολίζο, να εξισορροπήσει και να εκμηδενίσει το κόστος της ετήσιας κατανάλωσης των ενεργοβόρων εγκαταστάσεων του Δήμου μας και όλων των νομικών προσώπων. Λοιπόν, αυτή είναι η πρώτη πρόταση, ναι, η οποία θα καταθέσουμε, και η δεύτερη πρόταση είναι το όραμα της Δημοτικής Αρχής για να αναδείξει, όπως είπα και πριν, την ιστορικότητα της γενέθλιας πόλης και να έρθει μια ιστορική εκκρεμότητα του έθνους. Έχετε απέναντι στον Βελεστίνο. Έχετε απόλυτο δίκιο σε αυτό. Έτσι διαχρονικά, σε αυτά τα 200 χρόνια,
δεν βρέθηκε μια κυβέρνηση και να πει, παιδιά, πόσες ήταν προσωπικότητες εκείνου του αγώνα, 10-20 αυτοί που είχαν πρωταγωνιστικό ρόλο. Πάμε στις γενέτειρές τους κάτι να κάνουμε, να θυμίζει ότι σε αυτούς τους ανθρώπους χρωστάμε ένα κομμάτι της ελευθερίας. Τους έχουμε έτοιμη την πρόταση τώρα. Ωραία. Και το λέω πλέον δημόσια ότι σε επόμενες μέρες σε πανελλήνιο αρχιτεκτονικό διαγωνισμό με 3 βραβεία που έχει θεσπίσει ο Δήμος Ριγαβηρέου θα πάρουμε πλέον τα σχέδια του Ιστορικού Κέντρου Τεκμηρίωσης Ρήγας Βελεστινής, το οποίο χωροθετείται στην είσοδο της πόλης του Βελεστίνου. Θα είναι ένα κτηριακό συγκρότημα 1.000 τετραγωνικών μέτρων, όπου ο επισκέπτης θα περιηγείται στα χνάρια της διαδρομής του Ρήγα. Επειδή όμως θέλετε να κάνετε μια γέφυρα με το σήμερα, κλείνετε την παρουσίαση με ένα τρίλεπτο υπέροχο βίντεο από την Κάρλα. Έτσι, την εικόνα. Θα σας πω κάτι όταν ολοκληρώσουμε με το πρόγραμμα της Γιάννας Αγγελοπούλου για την Κάρλα. Λοιπόν, το αφήνω σε λίγο. Φεύγετε από το Δημαρχείο, πάτε πού αρχικά? Κατεβαίνουμε στο πεζόδρομο για ένα κέρασμα με τοπικά εδέσματα. Επιτρέπετε το κέρασμα? Επιτρέπεται, θα είναι με αραιά τα καθίσματα, έχουν επιλεχθεί τα άτομα που θα συμμετάσχουν, οπότε θα είναι ένα δεκάλυπτο κέρασμα με τσίπρο τοπικό, με κάποια εδέσματα τοπικά και θα οδηγηθούμε. Μη μου το προσπέρνατε έτσι, έχετε πίτες, έχετε κρέατα, τι έχετε? Όχι κρέατα, έχουμε όπως είπατε κάποιες παραδοσιακές πίτες. Άρα θα είναι τσίπουρο. Σνακ, θα είναι κάτι για να τσιμπήσετε, έτσι, όχι να φάτε. Έτσι ακριβώς, γιατί είναι και η ώρα, είναι μεσημέρι όπως είπατε, ναι. Γύρω στις 2 το μεσημέρι. Μεσημέρι δεν θα πεινάει η γυναίκα? Καλά, φαίνεται και από το στυλ της όλο ότι δεν είναι έτσι και... Αφού ολοκληρωθεί το κέρασμα στον πεζόδρομο, οδηγούμαστε μετά στον εκκλησιακό χώρο του Ρήγα Βελεστινή, όπου εκεί θα την ξεναγήσουμε με τον ξεναγό της Επιτροπής Τουριστικής Προβολής στην χάρτα που φιλοξενούμε στο Βελεστίνο εδώ και 20 χρόνια. Θα της έχετε δώσει προηγουμένως γνήσιο αντίγραφο της χάρτας, έτσι? Θα της έχουμε, στα έτσι έχουμε δώρα που θα της δώσετε. Μια σειρά δώρων, θα είναι ένα γνήσιμο αντίγραφο της πρωτότυπης χάρτας, θα είναι μια συλλεκτική συλλογή γραμματοσύμων που θα συνοδεύονται και από αναφορές στην Υπέρια Κρίνη, καθώς και στη χάρτα του Ρήγα από το 2007, από τα 250 χρόνια από τη γέννηση του Ρήγα. Θα της δώσουμε καλάθι με τοπικά προϊόντα, CD και σειρά βιβλίων με τα άπαντα του Ρήγα Βελεστινή, καθώς επίσης και ένα δώρο έκπληξη που θα παρουσιαστεί εκείνη την ημέρα, που αυτό το δώρο θα αποτυπώνει τη βαριά κληρονομιά και την ιστορία του τόπου μας. Μάλιστα. Και θα το δώσουμε στην κυρία Αγγελοπούλου. Θα το δούμε για πρώτη φορά εμείς? Για πρώτη φορά, ναι. Για πρώτη φορά. Άρα είναι πολύ φρέσκια έκδοση. Είναι μια, το δημιουργούμε αυτές τις ημέρες και θα το παραδώσουμε την ημέρα της επίσκεψης. Εύχομαι να το προλάβετε. Λοιπόν, φεύγετε από εκεί, πηγαίνετε, όπως είπατε, στον εκθεσιακό χώρο, πάτε στην Υπέρια Κρίνη, στην Υπέρια για Κρίνη, να καταλήξετε στο σπίτι του Ρήγα, έτσι. Επειδή τα σημεία, θέλω να καταλάβουν όλοι ότι τα σημεία είχε επισκεφθεί πριν λίγες ημέρες το επιτελείο της, χρονομετρήθηκαν οι διαδρομές, ακριβώς πού θα οδηγήσουμε την κυρία Πρόεδρο, ώστε πώς θα την ξεναγήσουμε, πώς θα μεταφέρουμε τα μηνύματα της πόλης μας σε όλη την Επιτροπή και ποια είναι τα αιτήματά μας ως πόλη για να αναδειχθούμε, γιατί για μας πραγματικά η επίσκεψη της Πρόεδρου σίγουρα επικοινωνιακά θα μας εκτοξεύσει πανελλαδικά, γιατί ήδη αυτό που έχουμε ανάγκη σήμερα είναι να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε εξωστρέφεια για το Δήμο Ριγαφεραίου. Κοιτάξτε τώρα να σας πω κάτι κουμπώνει, γιατί σήμερα μιλούμε μόνο γι' αυτό, θα επανέλθουμε και θα τα πούμε έτσι ξανά και για τα άλλα ζητήματα. Ο Χρήστος Νέζος που πάντα κάνει στα πρωινά, στο Μέγκα 20 χρόνια τώρα, στον Αντένα, κάνει τις συνδέσεις, ήθελε να κάνει κάτι στην περιοχή. Του μίλησα λοιπόν για την Κάρλα, μου λέει τώρα μια λίμνη τι ενδιαφέρον να έχει. Όταν μπήκε και είδε τις εικόνες και είδε ότι αυτή την περίοδο έχουμε όλη αυτή την πανίδα, έχουμε δεν ξέρω πόσα είδη πουλιών, έχουμε φλαμίγκος, έχουμε ροδιούς, έχουμε όλα αυτά. Θα του στείλουμε το βίντεο που ετοιμάσαμε εμείς. Θα του στείλουμε το βίντεο όταν λοιπόν, πραγματικά. Τα είδε, του τα στείλα. Ενθουσιάστηκε. Βέβαια, εμείς κάναμε το ραντεβού για τη νέα σεζόν, τον Οκτώβρη θα κάνει σύνδεση, αλλά πραγματικά κάποιος αναρωτιέται πότε θα δημιουργηθούν οι συνθήκες εκείνες για να είναι και εύκολα προσβάσιμη η Κάρλα. Δεν είναι σήμερα, δεν μπορεί κάποιος να αφήσει το αυτοκίνητο στο κεντρικό δρόμο που πηγαίνει στα κανάλια για να επισκεφθεί. Πρέπει ένα υποτυπώδες πάρκινγκ, ένα εκθετήριο, κάτι, 5 φυλάδια, κάποιος να πιει ένα αναψυκτικό. Καταλαβαίνετε τι εννοώ.
να γίνει, γιατί πραγματικά δεν πάει χαμένη αυτή η ομορφιά. Εκεί είναι και μας περιμένει και πηγαίνουν και πολλοί αθλητές και πηγαίνουν φυσιολάτρες και περιπατητές. Αλλά για να γίνει αυτό πιο μαζικά, πραγματικά θα είναι στα επόμενα χρόνια, εγώ το πιστεύω, μαζί με την ιστορία σας που είναι σπουδαία και τις αρχαιότητες και το Ρίγα Βελεστινλή στα πολύ επόμενα χρόνια, θα είναι το πολύ δυνατό χαρτί του Βελεστίνου. Είχαμε προγραμματίσει για φέτος το καλοκαίρι για Πολύζο και με γνωστό καλλιτέχνη που αυτή τη στιγμή δεν έγινε να πω το όνομά του γιατί άλλαξε το πρόγραμμά μας. Θα φιλοξενούσαμε τον Χαρούλη, τον τραγουδιστή, για να ξεκινήσουμε το φεστιβάλ Λέει Κάρλα. Έτσι. Θα δημιουργήσουμε ένα θεσμό. Να γίνει μια αρχή. Μια αρχή. Αλλά έτυχε η πανδημία του κορονοϊού, οπότε μεταφέρουμε το πρόγραμμά μας για το επόμενο καλοκαίρι. Για αργότερα. Να είστε καλά, Δήμαρχε. Θα είστε ιδανικός οικοδεσπότης. Είμαστε σίγουροι γι' αυτό. Θα τα κάνετε όλα καταπληκτικά.